Το θεατρικό έργο «Να ζει το Μεσολόγγι» που θα παρακολουθήσετε είναι ένα πατριωτικό δράμα. Το έγραψε ο Βασίλης Ρώτας και αναφέρεται στην πολιορκία του Μεσολογγιού από τους Τούρκους και τους Αιγύπτιους την άνοιξη του 1826. Οι σκηνές του έργου διαδραματίζονται λίγες μόνο μέρες πριν την ηρωική έξοδο. Τα δρόντα πρόσωπα είναι σουλιώτες, οι οποίοι μετά τους σκληρούς αγώνες ενάντια στον Αλή Πασά αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν το Σούλι και να βρεθούν στο Μεσολόγγι, όπου θα αποτελέσουν την κύρια δύναμη της αμυνόμενης φρουράς. Δραματικές στιγμές για τους ελεύθερους πολιορκημένους. Τρώνε ποντίκια, σκουλίκια, γάτες, φύκια, σκυλιά, αλλά δεν παραδίνονται. Όσο μεγαλώνει η πείνα τους, τόσο μεγαλώνει και το πείσμα για αντίσταση. Βλέπουμε τον παπά, τις γυναίκες, τα μικρά παιδιά, τους άντρες, ο καθένας από το δικό του μετερίζει να δίνει τη μάχη του για τη σωτηρία της πατρίδας. Αυτό είναι το μεγαλείο της ελληνικής ψυχής. Το μεγαλείο που το σέρνουμε από τα αρχαία χρόνια και το μεταλαμπαδεύουμε από γενιά σε γενιά. Το μεγαλείο αυτό που μας κράτησε σαν έθνος στα δύσκολα χρόνια της τουρκικής σκλαβιάς. Και όταν ακόμη θρηνούμε τους νεκρούς μας και ο πόνος μας είναι αβάσταχτος, η λεβεντιά και η περηφάνεια δεν μας εγκαταλείπουν. Το βλέπουμε ολοκάθαρα αυτό καθ' όλη τη διάρκεια του έργου. Και το τραγούδι που θα πούν τα παιδιά στο τέλος της παράστασης είναι ένας θρήνος, μα περήφανος θρήνος. Για πέστε τα άλλη μια φορά, πέστε το 3 και 5, να ζει το Μεσολόγγι. Το θλιβερό τραγούδι μας και χιλιοϊπωμένο. Εμείς τα αποφασίσαμε και όλοι είμαστε ορκισμένοι για ελευθεριά, για θάνατο, να ζει το Μεσολόγγι. Το θεατρικό έργο το παίζουν μαθητές του πρώτου τμήματος της 6ης τάξης του σχολείου μας. Τελειώντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους μας βοήθησαν για να πραγματοποιηθεί αυτή η παράσταση. Κρατήσου, παιδί μου, λιγάκι. Μείνε μια στιγμή μαζί μου, όσο να σε χωριάσει το μάτι. Να καμαρώσω τη λεβεντιά σου. Χθες ακόμα, όσο δεν σου είχαν δώσει άρματα, ήσουν παιδί. Και σήμερα, πώς μεγάλες μόνο μιας, από τη μια μέρα στην άλλη. Έλα τώρα, πατέρα. Δώσε μου την ευχή σου. Βλέπει, άρχισε τον κύριο σου και εγώ είμαι εδώ ακόμα. Άιντε, παιδί μου, στη θέση σου. Πρώτα απ' όλα, το Μεσολόγγι. Δεν σε κρατώ πια. Όμως πρόσεχε μόνο ακριβό μου παλικάρι. Μη σηκώνεις κεφάλι, παρόσο για να ματιάσεις. Με φυλάκιας. Μην είσαι αψής. Ξέρω, πατέρα. Έπρεπε να είμαι κοντά σου, στο ταμπούρι, να σε δασκαλεύω. Μα το πόδι μου, με κρατεί καρφωμένο εδώ. Πες το αρχηγού, τι κάνω εδώ. Είναι δουλειά για μένα αυτή. Να επιβλέπω στα φυσάκια. Πες του, να στείλει άλλο στο πόδι μου. Να έρθει το στο ταμπούρι. Κοίταξε, παιδί μου, εσύ πρέπει να ζήσεις. Να ξαναγυρίσεις το σπίτι. Άθελα του, πατέρα. Το γυρούσε. Δεν κάθομαι πια. Καλό πόλεμο. Καλό πόλεμο, παιδί μου. Και ο Θεός θα σε παραστέλει και θα σε φυλάξει. Γιατί εσένα έχω μονάχη μου ελπίδα και χαρά. Εσένα και τη ελευθεριά. Και τη ελευθεριά πάλι για σένα, όχι για μένα. Καλό πόλεμο,
Τι θα γίνουμε οι μαύροι? Μη λίγο ψυχάς, Γιώργινα. Κι αν πέθανε ο άντρας σου, έχεις παιδί. Εμείς εδώ στο Μασαλάπη σήμερα κρατάμε στα χέρια μας τη ελευθερία του γέννου. Είμαστε όλοι ταμένοι και δεν έχουμε το δικαίωμα να λιγοψυχήσουμε. Ο Θεός να με συγχωρέσει. Από τα προχθές το βράδυ δεν έχω βάλει στο στόμα μου άλλο από μια βουλιά νερό. Δεν έχω δύναμη ούτε τα μάτια μου να ανοίξω και σαλεύω έτσι. Σαν να μην είμαι εγώ, σαν κάποιος άλλος να με σπρώχνει. Κοίταξε, ετοίμασε μια ώρα αρχίτερα το φαγητό τα παιδιά και να βάλεις διπλή μερίδα για σένα. Κωστάκη, πού πας παιδάκι? Δεν έμεινε πάνω στο στρώμα να πεις. Εσείς άκουσαν μου, κύριε, εξέλει με το πνεύμα μου ότι προσήρατε. Κωστάκη! Όχι φωνές, όχι φωνές. Φωτεινή, έλα εδώ, άστα και κοίταξε τη δουλειά σου. Θα το πέθανε, πατέρα. Πες της Γιώργιανας και κοίταξε τα φυσάκια. Δεν σαλεύει, δεν ανασένει. Παραδοθεί. Ξεψύχησε. Της παραλάβει ο κύριος στην ψυχή του, στη μακαριότητά του. Σήκωσε, πάρτε από μέσα. Και εσείς εκεί δουλειά. Μην αφήνετε τη δουλειά σας, ούτε στιγμή. Γρήγορα τα χέρια σας. Κι άνοιγτε καλά τα φυσάκια. Προσέχτε, μην κάνετε λάθος. Για όφερα μου να υποφελεί. Καλά. Ποιος σου ζητά? Τι είναι τούτο? Τούτο είναι νοτσισμένο. Πώς σε βράστηκε τούτο? Κλαίνε, πατέρα, και... Κλαίνε. Ποιος κλαίει? Να έρθετε εδώ αμέσως. Εγώ... Έλα κατά μου, παιδί μου. Γιατί κλαις? Μιλάω... Μα εσύ να κλαις. Εσύ που χτες ο πατέρας σου σκότωσε 15 Τούρκους. Ντροπής. Όχι, παιδί μου, μην κλαις. Γιατί να κοίτα. Το μου σκέψατε το φυσάκι. Και δεν κάνει γιατί χαλάει βαρού. Και δεν θα πάρει φωτιά. Πώς θα κάνουμε τον πόλεμο, παιδάκι μου? Πάει το μεσολότη μας. Θα μας το πάρουν οι αντίχριστοι. Και θα μας φάξουν όλους που τα γάνια τους. Εδώ, κανένας σας να μην κλαίει. Μιλάω... Κύριε, βοήθησέ μας στη δυστυχία μας. Μιλάμε. Σοπάτε, μην κάνετε. Δεν ακούτε το κανόνι. Να, η κυρία Γιώργη να του φέρει το φαΐ. Σοπάτε, η πατερά μου, ο Ανάσος, τα αδέρφια μας πολεμάνε. Όλοι πολεμάνε. Και εμείς εδώ να κλαίμε. Ντροπή, εμπρός, κι άλλη του ψέκια. Φωτεινή. Του ψέκια. Πώς πάμε? Ραφτάμε, τους πάπαμε. Κάμισε πλάκα φωτιά. Μονάχα να μας προφτάσει η νύχτα και τα υπέτα πρωί θα τους αγγίξουμε. Πατέρο! Παππούλη, γεια σας. Πες του καπετάνιο, εδώ είμαι άγουστο. Το πόδι μου χειροτέρεψε, πονάω φοβερά. Πες του να προστάξει. Ο Παπαγιώρης πες του. Θέλει να έρθει στο μετερίσι να πολεμήσει. Να στείλει άλλο στο πόδι μου. Καλά. Εκείνο το παιδί, το δικό μου, από πάνω. Κοντά σου είναι, το είδες? Ναι, πολεμάει. Πες του καπετάνιο να το προσέχει. Είναι αψί το παλιότερο. Ο Πάνος ο δικός του παππούλη πολεμάει καλύτερα από όλους. Σαν άντρα. 2-3 φορές άκουσε το καπετάνιο που σου φώνασε. Μπράβο Πάνο, γεια σου παλικάρι, γεια σου άκουσα το παιδί του Παπαγιώργη. Αλήθεια, μου περνάνε πόνοι. Με την αρχή σου, καλοβόλη. Καλοδόλη, παιδί. Καλοβόλη, παιδιά. Καλοβόλη. Γιώργη, πότε και έτσι πρόσωπο, εδώ είναι τώρα, στη θέση. Σταθείτε, περιμένετε Γιώργη, στάσου πω. Ευλόγησε πατέρα. Χριστέ ο Θεός ημών, ευλόγησε με τη γρόση και την πόστα το δούλο σου, ότι Άγιος είναι και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Σταυρό όλοι, ευρώ, στρώμα. Μη Γιώργη, μη μαλώνεις, καθένας το δικό του ξανά. Μονιάστε, παιδιά μου, δεν θέλει κανένας να πάρει το δίκιο του αλλού. Γιατί έτσι, γεννιέται η διχόνοια. Η διχόνοια θα μας φάει όλους. Και η διχόνοια μας έβαλε στο χάλι που βρισκόμαστε σήμερα. Αν δεν μονιάσουμε, δεν θα δει ποτέ ο Αναστάσης Πτεριέλενας. Παππούλια, στα παιδιά είναι. Μπροστά στην κρίση του Κυρίου δεν υπάρχουν παιδιά και μεγάλοι. Και σήμερα το Μεσολότη βρίσκεται στην κρίση του Κυρίου. Πάρε και του λόγου σου να φας. Γιώργη, να μην μας σκαταλήσεις. Παππούλη, έχει μια εβδομάδα που δεν έβαλες τίποτα στο στόμα σου. Μεγάλη Σαραγωστή είναι τούτη Γιώργη. Και μεγάλη Σαραγωστή τούτη της χρονιάς είναι η μεγαλύτερη από όλες. Εγώ δεν κάνω να φάω το φαΐ των αδυνάτων. Είδες το Κωστάκι. Δεν το προφτάξαμε το παιδί. Μη παραπονεύεσαι, παππούλη, τα μάτια σου φούρκωσαν. Ήταν ορφανό. Ο πατέρας του σκοτώθηκε με το τουφέκι στο χέρι. Η μητέρα του ξεψύχησε στο μετερίζει. Ο αδερφός του Γιάννος, βαριά ελαβωμένος. Πεντάφωνο να τα πετάξει στα χέρια μας.
Κρίμα, Γεωργιάνα. Έπρεπε να το προφτάξουμε το παιδί. Μη παραπονεύεσαι, παππούλη, και δεν έχουμε χρήμα. Ποιο να το προφτάξουμε. Εδώ τα χρήμα μας όλοι πεθαμένοι. Μόνο πάρε μια γουλιά στο στόμα σου. Γεωργιάνα, εγώ παστάω. Κι ύστερα, δεν θα βασανίσω την ψυχή μου. Πώς την πιάσει παρακάλω τη σήμα στο Θεό. Μας λογιστεί ο Κύριος και μας γλιτώσει όλοι. Να μου χαρίσει και εμένα το παιδάκι. Για ζωή, εγώ δεν είμαι. Δεν κάνει να φάω το φαγητό, αυτό να είναι που να και να ζήσω. Κανείς δεν θα ζήσει, παππούλη. Όπως το πήγε από μας το μάτι. Σώπα, άπιστη γυναίκα. Όλοι οι άνθρωποι πεθαίνουν. Μα εμείς εδώ στο Μεσολόγγι αποφασίσαμε να πεθάνουμε μια ώρα αρχίτερα για να εξασφαλίσουμε τη ελευθερία στα παιδιά μας. Σε εμάς έπεσε πλήρως. Και είναι ευθύνη βαριά. Ας σταθούμε πιστοί και μην μολεύουμε την ψυχή μας με το κορμί τους πόνους. Παλιό κορμό. Θα πεθάνουμε εμείς να ζει στο Μεσολόγγι. Ύστερα από χρόνια και καιρούς, μια ανάμειξη σαν ετούτη θα ξημερώσει καινούργια λαμπροχαρή Ανάσταση. Και θα χορεύει η λεβεδιά πάνω στα μνήματά μας. Και οι ψυχές μας, Γιώργανα, θα χαρούνε τότε χαρά μεγάλη. Αλλιώς και το γένος μας θα ξεκληριστεί και εμείς δεν θα γλιτώσουμε. Και θα έχουμε μεγάλο κρίμα. 1000 ζωές να είχα, θα τις έδινα και τις 1000, μα να δει μια μέρα Ανάσταση στο γένος. Αυτά μας πάει ο Αντίχριστος όλους. Σοβαρά, μικρόψυχη. Ήταν θέλημα Θεού να γίνουμε εμείς ο σπόρος για να ανθίσει και να καρπίσει ζωή καινούργια. Σώπα, μην κλαις και δεν τις ξέρεις τις βουλές Θεού. Σήκω μας από τα σπιταλιά, μην τα βλέπουν τα παιδιά και νομίζουν το φαΐ. Σήκω, πήγαινε. Και εσείς εκεί, δουλειά, μην αφήνετε τη δουλειά σας, ούτε στιγμή. Φτιάχνετε φυσάκια. Νερό, νερό. Νερό δεν έχει τώρα. Το ρίξαμε μέσα στο φαΐ. Το βράδυ, άμα σχολάς στο πόλεμο, θα πούνε να φέρουν νεράκι. Να, βάλτε βότσαλα στο σώμα. Τους τα πήρα. Τι πήρες, Χρυσούλα? Τα λουλούδια. Πού τα βρήκες, καλέ, τι να στα πήρες? Εκεί κάτω, στο περιβόλι. Σε ποιο περιβόλι? Να, εκεί κάτω που μας κοβολάνε τα κρέατα που ψένουν. Πήγα και πρίσβηκα και μυριζόμουν. Και ερχόταν η άγνη τα φαγιά. Αχ, Παναγιά μου, πως ήρθαν όλοι έτσι σκυμμένοι και κρυβοκοιτάζανε. Να, αυτοί οι διαβόλοι με τα κέρατα. Κοίτωσαν μαύροι. Να, σαν τηγάνια τα μούτρα τους. Και βέρνουν. Καλέ, πού πήγες? Βγήκες έξω από το κάστρο. Πήγα να βρω τη μάνα. Πού πήγες? Η μάνα μου κοιμήθηκε μέσα στα χαμομήλια και έσκυψα και κυφίλησα στα μάτια και στα χείλια. Έλα εδώ, κάτσε κάτω. Δεν σ' δίνω, δεν σ' δίνω, είναι δικά μου τα λουλούδια. Μη, ας την ήσυχη και κοίτα τη δουλειά σου. Ξύπνα μανούλα, σάλεψε και γλυκό κοίταξε με στην αγκαλιά σου, πάρε με και ανακάρισε με. Κύριε, Τι, όχι, μη μου τα παίρνεις. Είναι δικά μου, μη μου τα παίρνεις, να χαρείς. Είναι τα κοκαλάκια της Μανούλας. Μπουμ, μπουμ. Τα νταούλια, ήρθαν τα νταούλια, σηκώτε να χορέψουμε. Χρυσούλα, έλα να πλαγιάσεις. Εφτού, κάτσε λίγο και μη σαλεύεις. Θα κοιμηθούμε. Ναι, σώπα. Όχι, δεν
Είναι πολύ λαβωμένη. Ποιος λαβώθηκε, ποιος σκοτώθηκε. Δεν ξέρουμε τίποτα ακόμα, γιατί η προσταγή είναι να μην σαλέψει κανείς από τις τρέχεις ώσπου να πέσει ο ήλιος. Μα δεν έχουμε πολλούς δικούς μας. Από τους αντίκριψους μονάχα. Δυο μισοτόμους, όλη πλευρά, το ταμπούρι του πατσάρι μπροστά. Το κυρίζει από τα φέσια και τα ζουνάρια του σκοτωμένου. Τώρα τραβήξουν κάτω και βάλει σε εσάρι να συναχτούν. Και τα καράβια, δεν τα καράβια που φάνηκαν. Τι κάνετε, μα είναι ακόμα αλλάζει. Βαστάτε την καρδιά σας, παιδιά. Και τα καράβια που φάνηκαν είναι δικά μας. Στα χιάτα έχουμε και ψωμί, και κρέας, και φασόλια, και λάδι, και μπαρούτι, και βόλια, και απ' όλα τα καλά. Παιδί μου. Παππούλη, δεν αφήνεις να το πάρουμε το παιδί να εξαπλώσει. Για άστο λίγο, Γιώργιανα. Είναι βαριά. Το καταλαβαίνω από την ανάσα. Δεν τραβώθηκε το παιδί μου. Στο ταμπούρι το δικό μας, το τελευταίο γιουλουσί τους ανήσαμε 500. Βγήκανε στο μεϊντάνι και βάρανε τη φωνή, γιουρία και γιούρια, και τραβήξανε τα γιαταχάνια τους και ανέβαιναν σαν κοπάνι και λάδι εμβριεμένο. Μα το κάθε βόλι μας τους έψησε στο κρέας. Ούτε ένα βόλι δεν πήγε χαμένο. Ωραία. Και πάνος μου. Πολέμα γεντριωμένα και όλη την ώρα παρακαλούσε τον αρχηγό να τον αφήσει να πηδήσει όξο με το σπαθί. Ο αρχηγός όμως είχε αποκρύει χωρίς κλείσει το μάτι του απ' την ανοξ και το πάλι δεν τον είχε βάλει μέσα. Βάλε με και εμένα, του λέγε παρακαλώντας. Μη πιάνει το απαντούσε ο αρχηγός. Θα φτιάξει τη σειρά. Μα δεν τον άκουσε. Τη στιγμή που γύρισε το γυρούσε. Και του ξεπροβάτη διορισμένη από πίσω του με τις πάλες και τους έβαλε μπροστά. Τι πάνε κοντά. Πάνω, φωνάζουν. Πού να ακούσει, τους προκάλασε όλους κυνηγώντας τις φάνονται τους άκρες. Όταν σε λίγο γύρισαν μου φέρανε το σκοτώ. Στην ορμή, μας εκεί είναι μοναχός μπροστά ένας άφητος, θα σάφηκε και την άναψε με τη πιστόλα. Καλά, καλά. Πιάστε τώρα δουλειά. Δεν κάνουμε καιρό. Και αν τα καράβια που φάνηκαν είναι δικά μας, τα χιά θα ξανασάλουμε. Μωρέ Φωτεινή, μην έχεις τίποτα να βρίσκουμε κι εμείς. Μην μιλάτε για φαΐ, γιατί τα παιδιά είναι εξελιγωμένα και μόλις μας φρόνται. Αχ, Παναγιά μου, ξέρετε τα καράβια που φάνηκαν από κάπου. Πατέρα, Πάει, Φωτεινή μου. Πάει ο αδερφούλης σου. πέθανε. Όχι, αλλά δεν θα αργήσει. Τον έχει πιάσει ο χάρος και μου τον τραβάει να μου τον πάρει από τα χέρια. Μη φοβάσαι, πατέρα, μπορεί. Το ξέρω εγώ καλά, παιδί μου, τον άγγελο του θηρίου. Αδερφούλη μου. Σόβα, πήγαινε. Καθένα στη δουλειά του. Κύριε, στην καρδιά μου μέσα με σφάζει ο χαμός του παιδιού μου. Ελέησε και κάμε το θαύμα σου. Γλίτως το. Και για τη χάρη αυτή, κύριε, πάρε με μένα. Κι αν είμαι αμαρτωλός και σου φταίξα ως άνθρωπος, βασάνισε με μένα. Δεν θα παραπονεθώ για τίποτα. Και ας τιμωρηθώ, κύριε, με το χειρότερο βάσανο. Να σαπίσει το κρέας μου, θα με φάνε ζωντανό τα σκουλίκια. Και μου περισσέψει τόση ζωή, ώστε για να πονώ και να μαρτυρεύω. Μα χάρισε, κύριε, τη ζωή στο παιδί μου. Άσε το να ζήσει, να δει τη ελευθεριά. Κύριε που εσταυρώθης και γιορτάζουμε τα Άγια Πάθη σου. Πάρε από το στόμα μου το πικρότερο το ποτήρι. Μα πάλι, όχι όπως θέλω εγώ, παρά όπως θέλεις εσύ. Κι αν είναι να αναστήσουμε την πατρίδα με τη θυσία τούτη, ας γίνει, κύριε, το θέλημά σου. Πατέρα, Παιδί μου, πόσες μέρες έχουμε λαμπρή. κοντά είναι η Ανάσταση, παιδί μου. Τη λαμπρή, πατέρα, χόρεψω μπροστά με τα αρματά μου. Ναι, παλικάρι μου. Πού τα αρματά μου, Εδώ, παιδί μου, ξύχασε. μου φέκει, πάλα, το πιστόλι. Να τα, παιδί μου. Ήθελα μόνο να πάρω το πίσω σπαθί του Μουτάρ Πασά. Δεν μ' άφηκαν τα σκυλιά. Μα θα τους κυνηγήσω. Μα εγώ θα τους σκοτώσω. Όλους θα τους σκοτώσω. Θα το πάρω το πίσω σπαθί του Μουτάρ Πασά. Τα χέρια μου θα το πάρω. Και θα το βάλω να χορέψω μπροστά τη λαμπρή. Όχου, λαχτάρα της καρδιάς μου. Όχου, πικρό φαρμάκι. Λίγο νερό, Γεωργιανά. Πού νερό, σταλιά, παππούλη. Από τα χτες έστυψαν όλα. Δεν το ξέρεις. Ούτε ο ουρανός δεν μας λυπάται να βρέξει. Πάει, Γεωργιανά. Πάει το παλικάρι μας. Ξέρεις πατέρα τι θυμήθηκα. Τι, παιδί μου. Το σούλι, το σπίτι μας, η μάνα. Χτυπάτε τον τύρανο, χτυπάτε τον τύρανο, χτυπάτε τον τύρανο. Ησύχασε, παιδί μου. Πατέρα, πού είναι η Φωτεινή? Φωτεινή. Φωτεινή, εσύ θα πάρεις τώρα τα άρματά μου, να μην κάθονται άνεργα.
Πατέρα, Ναι, θα πάμε μια μέρα στο Σούλι. Δεν θα πάμε. θα πάμε, παλικάρι μου. Πάνω, αδέρφη, συγχώρα που δεν έτρεξα αμέσως. Τώρα μόλις μάθαμε τον ταμπούρι. Μόνο μόνο το πιάστηκε σήμερα, αδέρφη. Μπήκες, το καλύτερο παλικάρι τη σημερινή μέρα, ανδρακάθισες. Όλο το μεσολόγιο μιλάει για σένα, γιατί σήμερα ήρθες πρώτος στον πόλεμο. Ο καπετάνης Αβέλα τον διόρισε πρωτοπαλίκαρό του, του στέλνει, τούτο το ασημένιο του πιστόλι. Πού είσαι, αδέρφη? Ασημένιο πιστόλι, πρωτοπαλίκαρο, τη λαμπρή, θα χορέψω μπροστά. Αδέρφη! Αδερφούλη μου. Δόξα Κύριε, την ψυχή του παλικάριου στους κόρπους. Εμπρός, τι κάθεστε, βοηθάτε με, φέρτε τα άρματά μου. Πατέρα, τώρα εγώ είμαι το παιδί σου. Δώσ' μου να ευχήσω, πατέρα, να ξηγηθώ. Το βόδι, μου φάγε το πάνω. Παπαγιώργη, ο καπετάνς Αβέλας προστάζει. Θα έρθει εδώ τώρα με τους αρχηγούς. Θα σκοπιάσει. Πώς πήγε σήμερα ο πόλεμος? Σιγά πάμε. Θα χιλιάδες σκοτωμένους από τα σκυλιά. Τα καράβια, τι είναι τα καράβια που φάνηκαν? Δεν είναι δικά μας πατούρι. Έχουν κόφινα μπαϊράκια. Μας δώσαν για τη θάλασσα. Πάει και η τελευταία μας ελπίδα. Θα μας αυτούν εδώ άποψε οι αρχηγοί για να σκεφτούν πιο τελειωτικά να κάνουμε το γιουρούσι, να πούμε. Να τα αφήσουμε το Μεσολόγγι. Να γλιτώσουμε τις ψυχές, να βγούμε στο κλαρί. Αφήσαμε το Σούλι. Να αφήσουμε και το Μεσολόγγι. Να γλιτώσουμε τις ψυχές. Ας γίνει το θέλημα του Κυρίου. Πατέρα, ό,τι θέση είναι. Κύσουμε, πατέρα. Καλοβόλη, παιδί μου.